Έχουμε έρθει στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση οι καθηγητές για να διαμαρτυρηθούμε για το άνοιγμα των σχολείων, το οποίο έγινε πρόχειρα με μόνο μέτρο το self-test επιπλέον από αυτά που είχαν κλείσει και που ίσχυαν και είχαμε κλείσει στις αρχές του Νοέμβρη και στη συνέχεια στις αρχές του Μάρτη. Από την αρχή της πανδημίας ζητήσαμε ασφαλές άνοιγμα των σχολείων, συνεχή λειτουργία διαζώσης διδασκαλίας, γιατί είναι η μόνη διδασκαλία η οποία βοηθάει τα παιδιά στη μάθησή τους και στη μεταφορά από τους εκπαιδευτικούς της γνώσης στους μαθητές. Το άνοιγμα των σχολείων από το αρχές του Σεπτέμβρη να γίνει με υγειονομικούς όρους ασφάλειας, με 15 μαθητές ανά τμήμα, με καθαρίστριες όλη την ωράριο λειτουργίας των σχολείων, με προτεραιότητα τους εκπαιδευτικούς στον εμβολιασμό, με συνεχή τεστ από τους υπεύθυνους υγειονομικούς του ΕΟΔΗ κτλ. Δεν είχαμε εισακουστεί, έτσι φτάσαμε τον Νοέμβριο και κλείσαμε τα σχολεία και πήγαμε στην εξαποστάσεως εκπαίδευση. Ένα μέτρο το οποίο ναι μεν, αλλά μπορεί να διδάχτει και ύλη, δεν έχουμε ακόμα καταλάβει εκπαιδευτική αν αυτό που διδάξαμε έχει αφομοιωθεί από τους μαθητές μας. Είναι ένα πρόβλημα λοιπόν αυτό πρώτον. Δεύτερο πρόβλημα, με την αύξηση των κρουσμάτων τώρα στο Φλεβάρι, ξανακλείσαμε για ένα μήνα. Και ενώ τα κρούσματα είναι πολλαπλάσια, ανοίγουμε κάτω από την πίεση της τρίτης λυκείου. Με μόνο επιπλέον όπλο τα self-test. Τα self-test είναι ένα όπλο, αλλά δεν μας καλύπτει εμάς τους εκπαιδευτικούς, διότι δεν ξέρουμε πρώτον κατά πόσο γίνονται έγκυρα, δεύτερον κατά πόσο καταχωρείται το αποτέλεσμα στην πλατφόρμα σωστά και άρα και κατά πόσο είναι αξιόπιστο. Έχουμε παραδείγματα ήδη θετικά self-test, τελικώς να είναι αρνητικά. Άρα θα μπορούσε αρνητικά να είναι ψευδώς αρνητικά και στην ουσία να είναι θετικά. Έχουν ανοίξει λοιπόν τα σχολεία με αυτές τις συνθήκες και εμείς ζητάμε το καλύτερο. Εχθρός του καλού είναι πάντα το καλύτερο, όπως ξέρουμε. Και ζητάμε να ανοίξουν τα σχολεία, ειδικά και τα γυμνάσια, όταν θα έρθει η ώρα τους, υπό τις συνθήκες αυτές των 15 μαθητών, με αποστάσεις, με χρήση μάσκας, με τα self-test να γίνονται από τους υγειονομικούς και όχι από τους γονείς, να ενταχθούν οι εκπαιδευτικοί στις ομάδες για το εμβολιασμό. Βέβαια αυτό έγινε από τις 21, κατά δήλωση της Υπουργού, από τις 21 του μηνός πάμε κατά προτεραιότητα οι εκπαιδευτικοί, αργά, κάλλιο αργά παρά ποτέ. Με καθαρίστριες να προσληφθούν καθαρίστριες έστω και τώρα που να είναι όλη η λειτουργία, διότι τα κρούσματα ακόμα είναι πάρα πολύ μεγάλα και οι εκπαιδευτικοί είναι σε μια ηλικία η οποία αναγκαστικά μας βάζει στις ευπαθείς ομάδες. Επιπλέον υπάρχουν και άλλα συσσωρευμένα προβλήματα που αφορούν την εκπαίδευση, διότι μέσω πανδημίας η κυβέρνηση συνεχίζει να νομοθετεί αντίθετα από τη θέληση των εκπαιδευτικών. Έχει νομοθετήσει την Τράπεζα Θεμάτων. Θεωρούμε ότι είναι απαράδεκτο να εφαρμοστεί όταν δεν έχει γίνει τόσο καιρό τα μαθήματα διαζώσεις. Θεωρούμε μάλιστα ότι δεν πρέπει να πάμε και σε εξετάσεις στα παιδιά, να αναβληθούν οι προαγωγικές, οι απολυτήριες εξετάσεις.
Αν όμως δεν το αποφασίσουν αυτό, τουλάχιστον να μην ισχύσει η Τράπεζα Θεμάτων στην πρώτη Λυκείου, η οποία έχει ανακοινωθεί ότι θα ισχύσει. Επίσης, η βάση εισαγωγής στα πανεπιστήμια, υπό αυτές τις συνθήκες που γίνανε τα μαθήματα, είναι ένα εξοντωτικό μέτρο, το οποίο καλούμε την κυβέρνηση να μην το εφαρμόσει και να αναστείλει την εφαρμογή του. Επίσης, η αξιολόγηση η οποία έχει προωθηθεί, η αυτοαξιολόγηση, εσωτερική-εξωτερική αξιολόγηση σχολικής μονάδας και προγραμματισμός του εκπαιδευτικού έργου, θεωρούμε ότι δεν έπρεπε να δηλωθεί να εφαρμοστεί στα μέσα της χρονιάς και μάλιστα ζητάμε την απόσυρση του νομοσχεδίου και τον διάλογο με την Ομοσπονδία μας.